Hello everybody, εδώ Κωστήρας και έτσι. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο το γαμάτο και έτσι. Απλά ήθελα να σου πω μια μεγάλη καλησπέρα, καληνύχτα, whatever. Και σε άλλα θέματα ήταν αυτό που τότε που δεν μπορούσε βασικά να έρθει ο φίλος μου και γι' αυτό και του λέω τότε γαμώ το μουνί της. Τελικά το σκυλάκι δεν σώθηκε και αναγκαστήκαμε να το βάλουμε στο κλαρί γιατί του είχε κάνει άλλος εγχείρηση και του είχε βάλει φτερά και είχε γίνει πέρδικα. Και αυτό έγινε πριν από 3 μέρες ακριβώς. Δεν χρειάστηκε ούτε καν να του κάνουμε λογοτομία. Το αυτοκίνητο είχε κολλήσει στο ΣΑΕΡ. Ήρθε να βοηθήσει ο Φρόντο, ήρθε να βοηθήσει και ο Σαμπουάι το Γκάντζι, αλλά τελικά δεν τα καταφέρανε. Οι τεχνικές σχολείες δεν θα μας καταβάλουν ποτέ. Θα είμαστε εδώ για εσάς, για σένα ειδικά, εσένα, και πιστεύω ότι και τον επόμενο χρόνο θα καταφέρουμε να ανεβάζουμε περισσότερα κυβότια με κοπριά. Το πρόβλημα ήταν κυρίως το σεξ. Δεν μπορούσε να κάνει πάρα πολύ καλό σεξ. Βασικά δεν μπορούσε να κάνει καθόλου σεξ γιατί δεν είχε καθόλου πουλί. Δεν μπορείς να με προβληματίσεις ιδιαίτερα διότι δεν έχω μυαλό.